μήνυμα, θα μου επιτρέψετε να πω. Συζητείτε Ναι, θα μου και επιτρέψετε σημαίνει να πω ότι αυτό είναι επιτυχημένη διαφήμιση. Είναι μια εκδοχή αυτή, αλλά θα μου επιτρέψετε να πω ότι υπάρχουν αρνητικά σχόλια και από στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Καλά, αυτό τώρα, αυτή την δεν ξέρω αν επηρεάζονται και αυτοί από τον κύριο Λαλιώτη, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Η ιστορία των ανωνύμων στελεχών της Νέας Δημοκρατίας. Δεν ξέρω αν είναι μόνο ανώνυμα. Τα οποία αποφαίνονται επί παντός του επιστητού, ας πούμε, έχει παλιώσει, έχει ξυνήσει. Τώρα, αισθητικά, κύριε Τζανετάκο. Είμαστε κατ' ουσίαν ένα 24ωρο, 36 ώρες κατά ακρίβεια πριν από τη λήξη και της δεύτερης προεκλογικής περίοδου. Τα προβλήματα του λεκανοπεδίου είναι μπροστά μας, ανοιχτά, και είναι μπροστά μας το γεγονός ότι τελείως αντιθεσμικά και εξωθεσμικά η ανθυποψήφιά μου, η ηγουμένη του κυβερνητικού ψηφοδελτίου, η κυρία Φόφη Γεννηματά, αρνείται να προσέλθει σε κατά αντιπαράθεση συζήτηση τώρα να συζητήσουμε στερείται το σποτ. Ο πολίτης του δικαιώματος να κρίνει μεταξύ των συνυποψηφίων και ασχολούμαστε σχεδόν καθ' υπαγόρευση με ένα διαφημιστικό μήνυμα το οποίο... Γι' αυτό το κάνατε, για να ασχοληθούμε. Αυτό λοιπόν κάνουμε. Και όπως είπατε, είναι και καλό. Αφού ασχολούμεθα με το σποτ, είναι καλό. Ελάτε λοιπόν να συζητήσουμε λίγο γι' αυτό, γιατί έχει προκαλέσει πολλά σχόλια. Λένε λοιπόν πολλοί ότι προσπαθεί να τονίσει την ταξική διαφορά η Νέα Δημοκρατία. Την ταξική διαφορά. Ναι, απευθύνεται σε κάποιους. Και αυτό ακόμα. Έχει ακουστεί και αυτό. Ο πρόεδρος, ο κύριος Καραμανλής, έχει ρίξει όλες τις διαχωριστικές γραμμές της. Έχει διαγράψει, ας πούμε, απευθύνεται σε όλους τους Έλληνες. Το έχει πει σε ανύποπτη περίοδο. Έχει κάνει τα ανοίγματά του σε όλους τους χώρους. Επιμένει στο μεσαίο χώρο. Η καταφυγή, να το πούμε έτσι, σε ένα ισχυρό αυτοκίνητο συμβολίζει την ισχύ του δικού μας συνδυασμού. Τώρα μπορείτε να μου πείτε γιατί αντί να βάλετε τα πρόσωπα επιλέξατε αυτοκίνητα. Τη δυνατότητά του και τη δυνατότητά του αυτού του μηχανήματος, δηλαδή αυτού του συνδυασμού, να προσεγγίζει όλα τα σημεία του λεκανοπεδίου, υφιασδήποτε συνθήκες πλημμυρών, πυρκαγιών, συμφορών, καταστροφών κτλ. Είναι πιο κομψό ένα 4x4. Θα μπορούσε να πει κανένας να παίξει και την κολοκυθιά για δεν βάλει μια μπουλντόζα, ας πούμε. Η μπουλντόζα είναι έμβλημα του κυρίου Εύερτ, θα μας ζητούσε δικαιώματα, εν πάση περιπτώσει. Βρήκαν λοιπόν. Είναι κομψό, κύριε Τζανετάκο, και αισθητικά σωστό δύο υποψήφοι πριν τις εκλογές να παρουσιάζονται σαν αυτοκίνητα. Εσείς αισθάνεστε λοιπόν σαν ένα τζιπ το οποίο κάθεται και παρκάρει δίπλα σε ένα σεϊτσέντο, ένα φιατάκι. Γιατί αποκλείουμε το χιούμορ από τη ζωή μας και από την πολιτική. Είναι ένα πνευματώδες έβριμα. Αντιπαραθέτει. Δεν ξέρω αν έχει χιούμορ. Πνευματώδες είναι τώρα. Το χιούμορ, αν το προκαλεί, το χιούμορ είναι υποκειμενικό. Μετάφραση στα ελληνικά. Εντάξει, ελληνική λέξη είναι, αντιδάνειο είναι από το χιούμορ. Τέλος πάντων. Αντιπαρατάσσει την κομψότητα, την λεπτότητα της κυρίας Γεννηματά. Εσείς είστε ικανοποιημένος από αυτό το σποτ? Απολύτως. Σας άρεσε? Το σενάριο μου άρεσε. Το είδατε πριν? Την εκτέλεση δεν την είδα. Την είδα να προβάλλεται, αλλά βασίζεται σε ένα σενάριο. Αυτό το σενάριο με καλύπτει απολύτως. Ενεκρίθη από τη Νέα Δημοκρατία. Όχι, ενεκρίθη από την επικοινωνιακή μας ομάδα. Της Νέας Δημοκρατίας. Δεν τελούμε την επικοινωνιακή ομάδα, την είχε επιλέξει όντως η Νέα Δημοκρατία και συνεργαζόμαστε. Ποια πολιτικά στελέχη είναι σε αυτή την ομάδα? Καλά, τώρα αυτό κάνετε ρεπορτάζ, εγώ δεν είμαι ρεπόρτερ, ας πούμε. Ρωτώ κάτι, αν δεν κάνει να το μάθουμε αν είναι μυστικό πολιτικό και είναι στην ομάδα, να μην το επιμείνω. Είναι ο κύριος Λούλης, μα επαναλαμβάνουμε τα ίδια πράγματα. Ο κύριος Λούλης, ο οποίος έχει επιλέξει διαφημιστική εταιρεία, έχει επιλέξει εταιρεία η οποία κινηματογραφεί κτλ. Στα οποία δεν έχω εγώ με το ίδιο χιούμορ που είπατε πριν. Θυμάστε ένα σύνθημα? Είναι και σε μένα ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό. Επιτρέψτε μου να υποβάλω και ερωτήματα. Το χαλιναγωγό τώρα, διότι μερικές φορές μπορεί να παρεξηγηθεί. Όχι, έχετε ένα χιούμορ και είναι ιδιαίτερο και έχει τύχει να το ακούσω και να είμαι από τους ανθρώπους που πάντα το εκτιμούσαν. Ευχαριστώ πολύ. Ρωτώ όμως το εξής τώρα. Θυμάστε αντίστοιχα κάτι με χιούμορ το 85, καλύτερα Παπάκι παρά το Μητσοτάκι? Είχε χιούμορ αυτό? Δεν είχε. Δεν νομίζω. Δεν είχε χιούμορ εκείνο. Λοιπόν, τι είναι καλύτερο, τι είναι Νοβετσέντο, Ουνιτσέντο, τι είναι αυτό? Σεϊτσέντο. Εγώ δε, ηρίστο εμπαρόδο, δεν οδηγώ.
Ναι. Δεν οδηγώ καν. Πώς σας εκφράζει λοιπόν αυτή η διαδικασία, αφού δεν οδηγείτε καν? Έχει συμβολισμό, έχει μεταφορική έννοια. Το αυτοκίνητο είναι εργαλείο. Εν προκειμένου, ο συνδυασμός μας είναι ένα εργαλείο το οποίο διαθέτει το δυναμισμό, την ικανότητα, την ισχύ. Λένε πολλοί ότι πάντως είναι ατυχής η έμπνευση και η εκτέλεση αυτής της διαφήμισης. Εσείς το αποφαίνεστε ούτω πώς, εγώ αποφαίνομαι. Παρουσιάζω άποψη, δεν αποφαίνομαι για τίποτα. Ο λόγος και ο ρόλος μου εδώ δεν είναι να αποφαίνομαι. Να ερωτώ είναι, κύριε Τζανετάκο, μόνο. Είναι επιτυχής η έμπνευση, άρα είμαστε ένα-ένα. Επειδή μιλήσατε για στελέχη, πάντως θέλω να σας πω ότι η κυρία Μπακογιάννη εξέφρασε μάλλον τη δυσφορία της για το διαφημιστικό. Τόσες φορές, δηλαδή κάθε φορά. Δεν ξέρω αν επηρεάζεται από τον κύριο Λαλιώτη η κυρία Μπακογιάννη, όπως μας είπατε. Πολιτικές συζητήσεις, δηλαδή δεν μπορούμε να κάνουμε μία συζήτηση με υπογραφή, με επώνυμο κτλ. Όλο μεταφέρονται διάφορες απόψεις διαφόρων τύπων, σκοτεινών, αφανών, ανωνύμων. Εδώ και το διαφημιστικό μήνυμα έχει υπογραφεί. Όποιος θέλει να το αμφισβητήσει, ας έρθει ενώπιον μας, ενώπιον σας, να αναπτύξει την αισθητική του άποψη, την άποψη περί της επικοινωνιακής εμβέλειας. Για να ολοκληρώσουμε, θέλω να μου σχολιάσετε το εξής. Σε λίγη ώρα θα εμφανιστεί στη Θεσσαλονίκη ο κύριος Καρατζαφέρης. Ήταν και προσκεκλημένος μας χθες το βράδυ, εδώ στο Άλτερ. Αυτό το οποίο λένε οι πληροφορίες ότι θα πει και το είπε ήδη από χθες το βράδυ, δηλαδή είναι ναι στην Μπακογιάννη, ναι στον Αγραπίδη και τους άλλους υποψήφιους της Νέας Δημοκρατίας, όχι στον Τζανετάκο. Μάλιστα. Λοιπόν, όπως εγώ δεν έχω σχολιάσει δηλώσεις των αγαπητών μου κυρίων Μανώλη Γλέζου και Θανάση Παφίλη, που ήταν ανθυποψήφιοι μου στη διεκδίκηση της υπερνομαρχίας, ομοίως δεν θα σχολιάσω και τις δηλώσεις του τρίτου. Τώρα τι δεν θα σχολιάσετε? Μέχρι την προηγούμενη Παρασκευή δεν σχολιάσατε. Μέχρι την προηγούμενη. Κύριε Τζανετάκο. Τον Θανάση ή τον Μανώλη. Έκανανε δηλώσεις. Τον κύριο Καρατζαφέρη. Μετεκλογικές δηλώσεις. Όχι απλώς τον σχολιάσατε. Γιατί να σχολιάσω? Στα σχόλια που κάνατε ούτε το όνομά του δεν λέγατε. Ο περιού ο λόγος ήταν για εσάς. Ποτέ δεν σχολίασα δηλώσεις του. Ούτε σχολίασα τις ενέργειες εναντίον μου. Ούτε τις θέσεις του, τις δηλώσεις του. Όχι. Εγώ σχολίασα τη συμμετοχή χρυσαυγητών στο ψηφοδέλτιο του και είπα ότι δεν συνομιλώ με υβριστές. Κάτι τελευταίο. Απευθύνομαι στο 100% των ψηφοφόρων του Λεκανοπεδίου. Απευθύνομαι ως συνδυασμός. Σχολιάζατε πριν, κύριε Τζανετάκο, αλλά τώρα έχετε ανάγκη τις ψήφους του και γι' αυτό αποφεύγετε να τον σχολιάσετε. Στο 33-34% αυτών οι οποίοι καταψήφισαν τον κυβερνητικό συνδυασμό, αλλά δεν υπερψήφισαν τον δικών μας, και αναφέρομαι ειδικότερα στους νεοδημοκράτες, οι οποίοι θέλησαν να αποδοκιμάσουν το δικό μου πρόσωπο και ψήφισαν Καρατζαφέρη. Και ψήφισαν το άλλο ψηφοδέλτιο και τους ζητάμε να ψηφίσουν τον φυσικό τους χώρο. Ρωτώ κάτι τελευταίο. Όπως αυτό εκπροσωπείται από το συνδυασμό. Τη δήλωση του κυρίου Καμένου την ακούσατε σήμερα? Είναι πάρα πολύ. Όχι, δεν την άκουσα. Ο κύριος Καμένος ζητάει να υπερψηφιστεί το ψηφοδέλτιο, επειδή σε αυτό είναι ο κύριος Βεζιριάνης και η κυρία Τσανάκη, να ξεχάσουν πάνω κάτω ότι είστε εσείς επικεφαλής του ψηφοδελτίου και από κομματικό χρέος να πάνε να ψηφίσουν. Λοιπόν, εγώ δεν έχω λόγο να σχολιάσω καμία δήλωση βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας ή του ΠΑΣΟΚ. Δεν είναι δουλειά μου να σχολιάζω. Πώς δεν είναι δουλειά? Εκείνο το οποίο έχω μόνο να υπογραμμίσω είναι ότι το ψηφοδέλτιο είναι τριπρόσωπο. Έτσι. Δεν μπορείς να επιλέξεις δύο ή έναν από τους τριπρόσωπους, από το τριπρόσωπο. Ψηφίζεις εν συνόλο το ψηφοδέλτιο. Αν έχει ο κύριος Καμένος κάποιες αποχρώσεις και τα λοιπά και αντιλήψεις, αυτό δεν είναι ασύνηθες στα πολυσυλλεκτικά κόμματα. Είναι σαφές και κατανοητό. Απολύτως λογικό. Σας ευχαριστούμε πολύ και εύχομαι πάντα καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Τώρα, από τον κύριο Τζανετάκο πάμε σε αυτό που περιμένουμε. Όπως ξέρετε, σήμερα θα εμφανιστεί στην Θεσσαλονίκη ο κύριος Καρατζαφέρης. Θα πάμε στον Νίκο τον Αβοκάτο και την Τίνα της Σύρπου. Για να δούμε λίγο την εικόνα. Είμαστε στο Βελίδιο Συνεδριακό Κέντρο. Βλέπω χειροκροτήματα. Προσπαθώ να καταλάβω αν έχει φτάσει ο κύριος Τζανετάκος ή όχι. Για να δούμε. Δεν ξέρω αν μας ακούει η Τίνα ή ο Νίκος. Ο Νίκο, δεν ξέρω αν ακούτε εσείς. Ναι, προσπαθούμε να δούμε λοιπόν τι. Ναι, θα πρέπει να σας πω λοιπόν ότι δεν έχει φτάσει ακόμη ο Γιώργος Καρατζαφέρης. Αναμένεται βέβαια από λεπτό σε λεπτό. Ο άνθρωπος που βλέπουμε νομίζω ότι είναι συγγενής κουνιάδος του κυρίου Καρατζαφέρη, αν μπορώ να τον διακρίνω καλά.
είναι ο κύριος που ήταν και χθες το βράδυ στην εταιρεία Μακεδονικών Σπουδών, στα επεισόδια που έγιναν. Ακριβώς, επειδή θεωρείται ομοφυλόφιλος από κάποιους αρχαιολόγους ο Βασιλιάς Φίλιππος. Ακριβώς. Είναι κουμπάρος του κυρίου Καρατζαφέρη, έχει έρθει ήδη εδώ. Θα πρέπει να σου πω, Νίκο, ότι έχει συγκεντρωθεί πολλοί κόσμος από νωρίς το απόγευμα εδώ στο Βελίδιο Συνεδριακό Κέντρο. Αξίζει να σου πω ότι η αίθουσα είναι χωρητικότητας 2.000 ατόμων και είναι ήδη ασφυκτικά γεμάτη. Μα είναι μια εμφάνιση εντυπωσιακή που θα επιδιώξει ο κύριος Καρατζαφέρης, είναι δεδομένο, και να πούμε και ότι πηγαίνει στη Θεσσαλονίκη. Δεδομένου ότι εδώ αναμένεται να ανοίξει τα χαρτιά του, να προσδιορίσει δηλαδή τη στάση που θα κρατήσει την Πηγαίνει, να το πούμε, στη Θεσσαλονίκη για να δείξει ότι δεν είναι ένα κόμμα, το κόμμα του μόνο της Αθήνας. Έχει αναφορά σε όλη την Ελλάδα και όπως ήδη από χτες μας είπε, το κόμμα αυτό είναι ένα κόμμα που υπολογίζει αυτός ότι θα είναι περίπου στο 14%, όχι μόνο στην Αθήνα, αλλά πανελλαδικά. Νομίζω ότι ούτως ή άλλως θα μας έτοιμοι να δούμε και το βίντεο. Και θα πρέπει να σου πω, Νίκο, αν με ακούς, ότι έφτασε στο αεροδρόμιο λίγο μετά τις 5 το απόγευμα και είπε περίπου αυτό που λες και εσύ. Ότι δηλαδή έδωσε έμφαση στη Θεσσαλονίκη, ότι είναι ένας ιδιαίτερος τόπος για αυτόν και η Θεσσαλονίκη του είναι ιδιαίτερα αγαπητή πάντα και ιδιαίτερα εκδηλωτική προς το πρόσωπό του. Να υπάρχει πλήθος, να υπάρχει πάθος. Βλέπετε ότι υπάρχει αρκετός κόσμος συγκεντρωμένος και εδώ στην είσοδο του Βελίδιου Συνεδριακού Κέντρου. Αναμένεται να του κάνουν μια υποδοχή.